Μου κάνει εντύπωση πάντα, γιατί πάντα ήταν αυτή την παρέμβαση. Το τραγούδι αυτό γράφτηκε το 81. Από τότε ήμασταν. Δεν αλλάζουμε, είμαστε σταθεροί. Δεν είμαστε. Να δεις που θα μας πούνε, λέει. Δεν είμαστε. Από τότε μας λέγανε. Πράγματι, η ζωή στην Ελλάδα φαίνεται δύσκολη. Ο ένας τα ρίχνει στον άλλον και πάει λέγοντας. Όλη αυτή η πολιτική της τηλεόρασης χωρίζουν το λαό και αυτός υπνοτισμένος και φοβισμένος υπακούει. Στην Ελλάδα πήγαμε από το μια ζωή την έχουμε και αν δεν την γλεντήσουμε, τι θα καταλάβουμε, τι θα καταντήσουμε. Στο η ζωή μου όλη είναι μια ευθύνη, όλα μου τα παίρνει, τίποτα δεν δίνει. Για τα αυτή γράφει για 5,5 ώρα. Γεννάω. Έχουμε κι άλλο τραγούδι. Δεν πειράζει. Ας τραγουδήσουμε. Φτάνει μόνο
ζήσει σένα απ' το σώμα δικέ μου και έχει τους νόμους της αυτή η ιστορία δεν κάνει μόνο δουλειά. Ένα κομμάτι ζωή θα έχεις ξεχάσει πολλά. Για ένα κομμάτι ζωή θα έχεις πληρώσει ακριβά. Και κάποια μέρα θα σε λύσουν. Αν τα φοβάσαι να φύγεις θα τρέμεις. Θα σε κλωτσάνε και θα σ' αρέσει δικέ μου. Σαν το σκυλί τους θα σε έχουν δικέ μου. Μα δεν θα έχεις ψυχή να το νιώσεις. Θα είναι για σένα αργά. Πρώτη κατοικία στην Αθήνα, οδός Ονείρων νούμερο 7. Βρήκα και αμέσως δουλειά στο θέατρο. Το ελληνικό κοινό, πολύ διαφορετικό από ό,τι είχα συνηθίσει. Απειθάρχητο, αγενές, αλλά τόσο αληθινό. Αν τους άρεσες, ερχόντουσαν και σε αγκαλιάσανε, σου λέγανε ευχαριστώ μέσα από την καρδιά τους. Αν δεν τους άρεσες, ο πανικός. Μετά από λίγο καιρό η καρδιά μου σκύπτησε για δεύτερη φορά. Να φύγω. Ναι. Ερωτεύτηκα τη σε πρωταγωνίστρια μου. Αυτή είναι. Τι είναι δασκαλά. Έχω μυρωδία. Δεν κατάλαβα. Τα μουσια, όχι τίποτα. Αλλά αυτή Είναι εμείς φωτογένεια. ήταν αξίριστη. Όχι. Αυτή ήταν παντρεμένη. Ούψ.